Ιδού ο διάβολος, ένα έκπτωτο χερουβίμ. Βλέπετε το πρόσωπο ενός ανθρώπου το οποίο βγαίνει μέσα από το σώμα σατανίστριας την ώρα του εξορκισμού. Η εκπομπή είναι αφιερωμένη σαφώς στους γιατρούς που πήραν τα συμπτώματα του δαιμονισμού και είπαν ότι δεν υπάρχουν δαίμονες και διάβολος, ακυρώνοντας ολότελα τον χριστιανισμό. Εις τούτο εφανερώθη ο Υιός του Θεού ή να λύσει τα έργα του διαβόλου. Έτσι λοιπόν βρήκαμε τον διάβολο, να τον δείξουμε. Να πούμε πρώτα 2 λόγια για τον εξορκιστή. Πατήρ Νικόλαος Βορεινιώτης, του Παλαιού Ημερολογίου. Οι εξορκισμοί γινόντουσαν στο ναό της Αγίας Παρασκευής στην Πλάκα της Αθήνας. Θα πάμε στους εξορκισμούς του προηγούμενου επεισοδίου για να βρούμε μία εικόνα. Αυτήν εδώ την εικόνα. Βλέπουμε ένα έκπτωτο χερουβίμ μέσα στο σώμα σατανίστριας. Εδώ είναι το κεφάλι ανθρώπου, κεφάλι λιονταριού, ενώ την εξορκίζει η ιερέας για να της εκβάλει τον διάβολο. Και αυτή ουρλιάζει βρίζοντας εσχρά μεκές και χτυπιόταν άγρια όταν ο ιερέας έβαλε απότομα το σταυρό στην κοιλιά της. Εδώ βλέπετε το κεφάλι ενός ανθρώπου κολλημένο πάνω στο κεφάλι ενός λιονταριού. Αυτά τα 2 κεφάλια κολλημένα και ανάποδα, το ένα μπροστά και το άλλο πίσω, είναι χερουβίμ. Έτσι περιγράφονται τα χερουβίμ. Και από το βασιλιά της Τύρου γνωρίζουμε ότι ο διάβολος ήταν χερουβίμ. Έτσι εδώ έχουμε έναν άγγελο εκπεσών μέσα στο σώμα ενός ανθρώπου, τον οποίο εξορκίζει η ιερέας. Και θα ασχοληθούμε με αυτή την εικόνα. Δεν έκανα έρευνα για το τι έγινε η σατανίστρια ή η ομάδα αυτών των σατανιστών. Δεν με απασχολεί, με ενδιαφέρει μόνο να σας δείξω ότι ναι, ο διάβολος είναι άγγελος που έπεσε από το θρόνο του Θεού και ο σταυρός τον καίει και οι ορθόδοξοι ιερείς τον εξορκίζουν. Εδώ θα σας δείξω πρώτα μερικές αναλύσεις για να δείτε όλοι το πρόσωπο του ανθρώπου αυτού, το οποίο είναι μέσα σε σώμα άλλου ανθρώπου. Και το λιοντάρι. Να το δείτε όλοι. Αυτό είναι το πρόσωπο ενός ανθρώπου. Αυτό θέλω να δείτε και σαφώς και το λιοντάρι. Τα 2 αυτά μαζί μας δίνουν το έκπτωτο χερουβίμ. Είναι διάφορες αναλύσεις, εκατοντάδες αναλύσεις κάνω κάθε φορά για να πετύχω μία πιο καλή και καθαρή εικόνα. Βλέπετε το μάτι, τη μύτη, το στόμα και εδώ το λιοντάρι από πίσω. Εδώ έχουμε όμως τον άνθρωπο, ο οποίος σε ευθεία γραμμή κοιτάει τον εξορκιστή. Βλέπετε εδώ πολύ καθαρά είναι πολύ καθαρό το κεφάλι, διάφορες αναλύσεις για να βοηθήσω να το δείτε όλοι σας. Σε ευθεία γραμμή κοιτάει τον εξορκιστή την στιγμή που του τοποθετεί το σταυρό. Όλο το βίντεο έχει να κάνει με αυτήν εδώ την εικόνα. Αλλά θα πρέπει να πιστοποιήσουμε ποιος είναι αυτός. Και γι' αυτό το λόγο θα πάμε να δούμε τι είναι αυτά τα χερουβίμ. Θα κάνουμε έρευνα στην Αγία Γραφή. Σας έδειξα πάρα πολλές αναλύσεις. Ελπίζω να σας βοήθησα να δείτε αυτό το πρόσωπο σε κάποιο χρωματικό τόνο, σε κάποια φάση. Νομίζω ότι αυτή εδώ είναι η πιο καλή εικόνα
του προσώπου του ανθρώπου μέσα στο σώμα της σατανίστριας. Η απόλυτη απόδειξη της Αγίας Γραφής. Βρήκαμε έκπτωτο χερούβ, άγγελο, μέσα στο σώμα σατανίστριας. Με τον ίδιο τρόπο που περιγράφεται έκπτωτο χερουβίμ μέσα στο σώμα του διεφθαρμένου βασιλιά της Τύρου, στον προφήτη Ιεζεκιήλ κεφάλαιο 28. Και ο Θεός μιλάει σε ένα εκλεκτό άγγελο ο οποίος αμάρτησε, και έχουμε και τον διάβολο μέσα στο σώμα του Ιούδα, και ο διάβολος ήταν άγγελος ο οποίος εξέπεσε. Πάμε να τα δούμε αυτά αναλυτικά. Τι πιστεύουν λοιπόν οι χριστιανοί για το διάβολο? Εκτός από τους 3 πειρασμούς στην έρημο όπου ήρθε ο σατανάς να δοκιμάσει τον Κύριο, οι χριστιανοί πιστεύουν ότι ο διάβολος και οι δαίμονές του εισέρχονται στα σώματα των ανθρώπων, τους παραβιάζουν και τους οδηγούν στην αμαρτία. Και αυτός είναι ο λόγος που ήρθε ο Κύριος να μας σώσει από αυτές τις οντότητες. Η ύπαρξη λοιπόν του σατανά είναι προϋπόθεση του ερχομού του σωτήρα, ώστε να μας σώσει από αυτόν τον διάβολο, ο οποίος επιβουλεύεται τις ζωές και τις ψυχές μας. Έτσι λοιπόν μπαίνουν στα σώματα των ανθρώπων και θα δούμε εδώ τον διάβολο να έχει μπει στο σώμα του Ιούδα του Ισκαριώτη. Θα πάμε στο κατά Ιωάννου Ευαγγέλιο κεφάλαιο 13 και εκεί θα διαβάσουμε «Και μετά το ψωμίον τότε εισήλθεν εις εκείνον ο σατανάς. Λέγει λοιπόν προς αυτόν ο Ιησούς, ό,τι κάμεις, κάμε ταχύτερον». Το ερώτημα εδώ είναι, σε ποιον μιλάει ο Κύριος αφού έχει μπει ο διάβολος και ο διάβολος οδηγεί τον Ιούδα στην προδοσία και στην αμαρτία αυτή? Σε ποιον μιλάει? Στον Ιούδα μιλάει ή στο διάβολο μιλάει? Προφήτης Ιεζεκιήλ κεφάλαιο 28. Ο διάβολος έχει μπει μέσα στο σώμα του βασιλιά της Τύρου, έναν διεφθαρμένο βασιλέα, στον οποίο ο Θεός στέλνει μία προφητεία για την καταστροφή του. Στο κείμενο, όπως διαβάζουμε, ο Θεός μιλάει στον βασιλιά της Τύρου, αλλά κατόπιν μιλάει και στον διάβολο, ο οποίος είναι μέσα στο σώμα. Έτσι μιλάει και στους δύο. Το πρώτο μέρος απευθύνεται στη διαφθορά του βασιλιά, γιατί βέβαια ο διάβολος τον οδηγεί στην αμαρτία, και στο δεύτερο μέρος μιλάει στον ίδιο το διάβολο και του λέει τα εξής. «Σύ επισφράγισας τα πάντα, είσαι πλήρης σοφίας και τέλειος εις κάλος. Εστάθησεν εδέμ το παράδεισο του Θεού, ίσο χερούβ», δηλαδή χερουβίμ, άγγελος, και χρησμένον, όχι τυχαίο χερούβ, αλλά και χρησμένο, εκλεκτό χερούβ, για να επισκιάζεις. Όπως το καταλαβαίνουμε, ήταν αρχάγγελος, και αν σκεφτούμε τον αρχάγγελο Μιχαήλ, η μεγαλειότητά του επισκιάζει κάθε άλλο άγγελο. Έτσι ήταν και ο Εωσφόρος. «Και εγώ σε έστησα, ίσο εν το όρι το Αγίο του Θεού, ίσο τέλειος εν τεσοδίσου ευφύς ημέρας εκτίστης, εωσού ευρέθη αδικία εν σύ». Εδώ ο Θεός μιλάει σε ένα εκλεκτό χερουβίμ, σε έναν μεγάλο άγγελο, σε έναν αρχάγγελο κατά πάσα πιθανότητα, που έστεκε στον κήπο της Εδέμ και μας λέει εδώ ότι υπερηφανεύτηκε, και αυτό σημαίνει έπαρση, και θεώρησε ότι είναι σπουδαίος λόγω της ομορφιάς και άλλων χαρισμάτων, τα οποία εξ αρχής προέρχονταν από τον Θεό. Εδώ λοιπόν με τα στοιχεία αυτά ο Θεός μιλάει στο διάβολο και ο διάβολος είναι χερουβίμ. Όσοι ερμηνεύουν τον βασιλιά της Τύρου λένε ότι είναι δαιμονισμένος από το διάβολο, και ενώ μιλάει στο βασιλιά της Τύρου, στη συνέχεια ο Θεός απευθύνεται στο διάβολο. Τερτιλιανός 160 με 240 μετά Χριστόν. Και ακριβώς αυτό λέει, ότι μιλάει σε έναν άγγελο ο οποίος ήταν καλός
όταν δημιουργήθηκε και έγινε κακός με δική του πράξη, ότι ήταν αρχάγγελος και στο σημείο αυτό λέει η δήλωση γίνεται εναντίον του διαβόλου. Αυτός δηλαδή που είναι μέσα στον βασιλιά της Τύρου είναι ο διάβολος. Και αυτή είναι μία ερμηνεία, έχω και από άλλους ερμηνείες, αλλά μας είναι αρκετή γιατί είναι και κατανοητό το κείμενο ότι μιλάει στο διάβολο. Στον βασιλιά της Τύρου ο Θεός μιλάει. Στον διεφθαρμένο βασιλιά της Τύρου, όπως έχουμε εδώ τη σατανίστρια, και στην πορεία απευθύνει το λόγο σε ένα εκπεσόν χερουβίμ, το οποίο βρίσκεται μέσα στο σώμα του βασιλιά της Τύρου, όπως έχουμε τούτον εδώ. Ο Θεός δηλώνει στην Αγία Γραφή ότι αυτός ο άγγελος μέσα στο βασιλιά της Τύρου ήταν δικός του άγγελος και εξέπεσε στην αμαρτία, και πως είναι ο διάβολος. Και βρήκαμε επακριβώς ίδια αντιγραφή κατάσταση μέσα στο σώμα αυτής της σατανίστριας. Έτσι, ο βασιλιάς της Τύρου και η Αγία Γραφή με την εικόνα αυτή που βλέπετε ταυτίζονται και οι λόγοι των Ευαγγελίων επικυρώνονται. Τα χερουβίμ, όπως περιγράφονται στον Ιεζεκιήλ κεφάλαιο 1, έχουν 4 κεφάλια ή 4 πρόσωπα στραμμένα προς κάθε κατεύθυνση. Μην ξεχνάτε ότι εδώ έχουμε ενεργειακές οντότητες, όχι από ύλη, αλλά από φως, από πυρ, και μάλιστα του ουρανού, ούτε καν το δικό μας το λευκό φως που τρέχει με 300.000 χιλιόμετρα ανά σεκόν τετράγωνο. Μιλάμε για άλλης φύσης φως ανώτερο, και αυτές οι οντότητες είναι λοιπόν ενεργειακές. Η ταχύτητα που μετακινούνται, οι σχέσεις τους με τον χρόνο δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που γνωρίζουμε εμείς ως άνθρωποι. Γι' αυτό αυτά τα κεφάλια τα οποία είναι στραμμένα προς μια κατεύθυνση το καθένα, είναι γιατί βεβαίως η ταχύτητα της μετακίνησης δεν επιτρέπει περιστροφές. Στις έρευνες μου έχω βρει διάφορα πράγματα. Εδώ θέλω να σας δείξω ότι έχω βρει και χερουβίμ, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα είναι αγγελικά, για να δείτε ότι όντως υπάρχουν αυτές οι οντότητες και ότι τις έχω συναντήσει αρκετές φορές. Εδώ 2-3 παραδείγματα μόνο για διασταύρωση αυτής της πληροφορίας ότι υπάρχουν χερουβίμ. Σκιαγραφείτε λοιπόν εδώ το κεφάλι ενός βοδιού και βλέπετε ότι αυτή η οντότητα είναι ενεργειακή, ως και χρυμπάρι, ως ήλεκτρον. Να το θυμόμαστε αυτό, και εδώ θα βάλω διάφορους χρωματικούς τόνους οι οποίοι θα αναδείξουν αυτό το περίγραμμα πολύ καλύτερα. Αυτό λοιπόν είναι ένα χερουβίμ. Δεν γνωρίζω βέβαια αν είναι έκπτωτο χερουβίμ ή αν είναι άγιο. Κανένας δεν μπορεί να πει τι φύσης χερουβίμ είναι αυτό, αλλά έχουμε το κεφάλι μιας τέτοιας οντότητας μέσα σε εκκλησία, και εδώ έχω σημειώσει περίπου τα χαρακτηριστικά που βρίσκονται για όσους δεν μπορούν να δουν, γιατί όπως σας το έχω πει δεν τα βλέπουν όλοι. Εδώ είναι το μάτι, εδώ είναι το φρύδι, εδώ είναι η μύτη, αλλά είναι κάπως περίεργη γιατί έχουμε ένα βόδι, και εδώ έχουμε πολύ παχιά χείλη και τη σιαγώνα εδώ. Έχω κάνει έρευνα για αγγέλους, αλλά θα την παρουσιάσω σε άλλη εκπομπή. Απλώς θα σας δείξω αυτήν εδώ την φωτογραφία του Αγίου Νεκταρίου, είναι η τελευταία του και είναι γεμάτη αγγέλους. Αυτή είναι μια θαυμαστή εικόνα, τρομερά, τη δουλεύω πάρα πολλούς μήνες. Εδώ λοιπόν θα δούμε στο ράσο του επάνω το κεφάλι του ανθρώπου, ακόμα εδώ σκιαγραφείται το κεφάλι κι άλλων αγγέλων, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά σε αυτή την εικόνα, γιατί έχουμε ενεργειακές οντότητες και ο ένας βρίσκεται μέσα στον άλλον χωρίς να παραβιάζεται βεβαίως ο χώρος της ύπαρξής τους. Εδώ έχουμε έναν αετό για όποιον το δει τώρα, γιατί θα παρουσιάσω ειδική εκπομπή. Θέλω μόνο να δούμε 2-3 χερουβίμ όπως τα περιγράφει ο προφήτης Ιεζεκιήλ
στο πρώτο κεφάλαιο και ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Άγιος Παΐσιος στο σκούφο του επάνω έχει δύο πρόσωπα χερουβίμ του λιονταριού, μάτι, μύτη, στόμα και του αετού. Εδώ είναι το μάτι του αετού, βλέπετε ότι είναι πολύ πιο λευκό το κεφάλι του αετού γιατί έχει τα φτερά και το ράμφος του εδώ είναι μύτη, εδώ έρχεται σαν μύτη. Έχει λοιπόν δύο πρόσωπα, τον φύλαγε ένα πολύ μεγάλο χερουβίμ τον Άγιο και θα πάμε τώρα να διαβάσουμε το κεφάλαιο 1 από τον προφήτη Ιεζεκιήλ που περιγράφει τα χερουβίμ. Αλλά εδώ τώρα έχουμε το κεφάλι του βοδιού, το κεφάλι του αετού, το κεφάλι του λεονταριού και σαφώς πάνω στον Άγιο Νεκτάριο είδαμε το κεφάλι του ανθρώπου. Εδώ είναι το κεφάλι του ανθρώπου. Το έχω βγάλει πιο καθαρά. Αετός, λιοντάρι, ανθρώπου και του βοδιού. Και πάμε τώρα να δούμε τι λέει ο προφήτης. Περί δε του ομοιώματος του προσώπου αυτών, τα 4 ήχων πρόσωπον ανθρώπου και πρόσωπον λέοντος κατά το δεξιόν μέρος και τα 4 ήχων πρόσωπον βοός κατά το αριστερόν ήχων και τα 4 πρόσωπο αετού. Και επορεύοντο έκαστον κατέναντι του προσώπου αυτού, όπου το πνεύμα εφαίρετο, εκεί ευάδιζον, ενώ ευάδιζον δεν εστρέφοντο. Περί δε του ομοιώματος των ζώων, η θέα αυτών ήτο ως καιόμενη άνθρακος πυρός, ως θέα λαμπάδων, τούτο συνεστρέφετο μεταξύ των ζώων και ήταν το πυρ λαμπρόν και αστραπή εξέρχεται από του πυρός και τα ζώα έτρεχον και επέστρεφον ως η θέα της αστραπής. Αυτό που σας λέω ότι είναι ενεργειακές οντότητες και αν το φως τρέχει με 300.000 χιλιόμετρα ανά σεκόν τετράγωνο, αυτοί είναι κτισμένοι με ανώτερο φως, φανταστείτε την ταχύτητα και γι' αυτό το λόγο έχουν αυτά τα 4 πρόσωπα, γιατί δεν μπορούν σε αυτή την ταχύτητα να γυρίζουν, αλλά στρέφονται στην κατεύθυνση του προσώπου που θέλουν να πάνε. Αυτό μας περιγράφει εδώ. Εδώ έχω βρει κάποιον άγγελο που υμνεί ως πρόσωπο ανθρώπου, βοδιού, αετού και λεονταριού. Τα ίδια πρόσωπα αναφέρονται και στην Αποκάλυψη στο κεφάλαιο 4, όπου περιγράφει το θρόνο και γύρω-γύρω 4 ζώα, αυτά είναι τα χερουβίμ. Εδώ ίσως μας δίνει μια κατάταξη των προσώπων, γιατί πίσω από το κεφάλι του ανθρώπου είναι το πρόσωπο του λιονταριού, όπως το περιγράφει εδώ στην Αποκάλυψη. Τα χερουβίμ λοιπόν είναι άγγελοι της Αγίας Γραφής. Ανήκουν στο θρόνο του Θεού. Και ο άγγελος μέσα στον βασιλιά της Τύρου είναι χερουβίμ και είναι ο διάβολος. Ίσο χερούβ και χρησμένον για να επισκιάζεις. Εδώ βλέπουμε ένα χερουβίμ μέσα στο σώμα σατανίστριας να εκβάλλεται και να ουρλιάζει μεκές όταν του τοποθετούν τον σταυρό. Υπάρχει διάβολος, κυρίες και κύριοι? Αυτήν την ερώτηση θα πρέπει να απαντήσετε. Μπορεί να σας έδειχνα ένα φίδι και να σας έλεγα αυτός είναι ο διάβολος, ή να σας έδειχνα κάποιον με κέρατα και να σας έλεγα αυτός είναι ο διάβολος, αλλά δεν θα είχαμε καμία επικύρωση 100% ότι είναι ο διάβολος. Θα έπρεπε να βρούμε κυριολεκτικά ένα εκπεσόν χερουβίμ που πιστοποιεί την ταυτότητα του αγγέλου και μάλιστα του εκπεσόν αγγέλου, αφού βρίζει και ουρλιάζει μεκές. Έτσι αυτός εδώ είναι διάβολος. Δεν γνωρίζω αν είναι ο ίδιος ή αν είναι άλλο εκπεσόν χερουβίμ, αλλά αυτός εδώ είναι διάβολος με ταυτότητα και σφραγίδα Αγίας Γραφής. Ο σατανάς στην Αγία Γραφή αναφέρεται ως ο Βάλ. Βάλ θα πει άρχον
Άρχον είναι ο τίτλος των αρχαγγέλων, ο Άρχον Μιχαήλ, και κράτησε τον τίτλο Βαάλ, άρχον δηλαδή, και με το Βαάλ Βελζεβούλ, άρχον των ουρανών, παρουσιάζεται σε διάφορους λαούς και ζητά ανθρωποθυσίες, όπως είναι οι Φίνικες, οι Εβραίοι, οι Καρχιδόνιοι. Και εδώ βλέπουμε ένα είδωλο του Βαάλ. Δεν υπάρχουν πολλά είδωλα αυτής της μοχθηρής θεότητας. Εδώ έχουμε ένα. Ας συγκρίνουμε τα δύο πρόσωπα. Μητερή μύτη, αμυγδαλωτά μάτια, μακρουλό πρόσωπο, ένα ιδιαίτερο χαμόγελο, και πιστεύω ότι υπάρχει ομοιότητα μεταξύ των δύο. Αυτός είναι ο Θεός του βασιλιά της Τύρου και σήμερα λατρεύουνε τον Βαάλ στη Μασονία, κρυμμένο μέσα στην δαιμονική θεότητα Τζαμπουλών, για να μην προκαλούν τον κόσμο. Ο Βαάλ λοιπόν είναι ο σατανάς και ζητούσε ανθρωποθυσίες, όπως ακριβώς οι σατανιστές κάναν ανθρωποθυσίες και κάνουν, και οι μασόνοι τιμούν τον Βαάλ και εκεί γίνονται ανθρωποθυσίες. Ο Βαάλ όμως προέρχεται από τη Βαβυλώνα, είναι ο Μαρδούκ και μεταφέρει τα στοιχεία και τα χαρακτηριστικά του στις διάφορες λατρείες, καθώς ο Βαάλ ταυτίζεται με τον Δία, με τον Οσύρη, με τον Άμον Ρα και με άλλες θεότητες, και θα βρούμε αγγελικές μορφές σε όλη την ειδωλολατρεία, ειδικά στους Ετρούσκους. Εδώ βλέπουμε μια ιέρια της Καρθαγένης. Η ισπανική πόλη Καρθαγένη ήταν απικία των Καρχιδονίων και οι Καρχιδόνιοι λάτρευαν τον Βαάλ, τον Μολόχ και κάναν ανθρωποθυσίες στην Τανίτ. Έτσι αυτή η ιέρια κατά πάσα πιθανότητα είναι η ιέρια του Βαάλ και της Τανίτ. Μοιάζει βέβαια και με την Ίσιδα και υπάρχουν επιρροές, και βλέπετε ότι έχει φτερά διπλωμένα στα πόδια, και ακριβώς αυτή η περιγραφή αναφέρεται στους άγγελους του θρόνου που δίπλωναν και σκέπαζαν τα πόδια τους από την τροπή τους. Όποιος έχει φτερά δεν τα διπλώνει πάνω στα πόδια του, τα πλώνει πίσω του για να φαίνονται. Αυτή εδώ η απεικόνιση της δίπλωσης των φτερών μπροστά στα πόδια ανήκει στην πρακτική των αγγέλων του θρόνου του Θεού. Αυτό είναι ένα καρέ από τα 25 καρέ του 2,03 δευτερολέπτου αυτού εδώ του βίντεο. Σας έχω όλα τα στοιχεία του βίντεο για να μπορείτε να πάτε να το βρείτε κι εσείς και να το δείτε μόνοι σας. Αυτή η εικόνα με το έκτοτο χερουβίμ προήλθε από το βίντεο και συγκεκριμένα από το στιγμιότυπο 2,03 του δευτερόλεπτου. Όμως αυτό το δευτερόλεπτο δεν έχει μία εικόνα, αλλά έχει 25 εικόνες. Είναι τα 25 καρέ. Από αυτά τα 25 καρέ, μόνο στο 14ο καρέ φαίνεται η εικόνα του έκτοτου χερουβίμ. Μόνο σε αυτό και σε κανένα άλλο. Εγώ λοιπόν τυχαία από αυτές τις 25 φωτογραφίες στη σειρά πάτησα το print screen τη στιγμή επί του καρέ 14. Τέτοιο πράγμα. Μου έκανε όμως μεγάλη εντύπωση. Μέσα σε μία μέρα είχα 2 τρομερές αποκαλύψεις από 2 εξορκιστές. Τον Πάτερ Νικόλαο Βορινιώτη, ο οποίος μας φανέρωσε το διάβολο, και στις 10 Απριλίου φανερώθηκε η Λευκή Περιστερά πάνω στον Όσιο Σάβα Αχιλλέος και αυτός εξορκιστής. 2 εξορκιστές, 2 τρομερές αποκαλύψεις με διαφορά μίας ημέρας. 9 Απριλίου δημοσιεύω το έκτοτο χερουβίμ 4 η ώρα το απόγευμα και την επόμενη μέρα 10 Απριλίου έχω βρει τη Λευκή Περιστερά, αλλά δημοσιεύω το πρωί 11 Απριλίου 10 η ώρα, γιατί χρειάζομαι χρόνο για να συλλέξω το υλικό και να διαπιστώσω αυτό που έβλεπα, γιατί ήταν πραγματικά κάτι το απίστευτο. Τι είναι θαύμα, κυρίες και κύριοι?
γιατί είμαστε μια γενιά άπιστη και διεφθαρμένη. Γίνονται θαύματα στην Ορθοδοξία. Εγώ έχω δει πάρα πολλά θαύματα και είναι το φυσιολογικό και όχι το αφύσικο, γιατί υπάρχει Θεός και δεν υπάρχει τυχαιότητα. Αυτό μπορείτε να το καταλάβετε. Έτσι λοιπόν, οι πιθανότητες να βρεθεί η εικόνα του εκπεσών Χερουβίμ και την επόμενη μέρα να βρεθεί η εικόνα από τον Παράκλητο, το τρίτο πρόσωπο της Αγίας Τριάδας, εάν βάλετε αυτές τις πιθανότητες δίπλα-δίπλα, αγγίζετε το απίθανο και το αδύνατο. Μπορούμε να καταλογίσουμε αυτή την απίθανη περίπτωση ως θαύμα. Και αν προσθέσουμε τον λόγο του Αγίου Σάββα Αχιλλέως, ότι ο διάβολος μας πλανά, κάνοντάς μας να πιστέψουμε ότι δεν υπάρχει ούτε διάβολος ούτε Θεός, και ξαφνικά βρήκαμε το διάβολο και τον Παράκλητο, τότε πρέπει να το καταλογίσουμε ως θαύμα. 10 χρόνια πολεμάω το διάβολο και όπου βρήκα ψεύδος χώθηκα για να βρω την αλήθεια, να τη φανερώσω. Από τη δική μου πλευρά ως ερευνητής, με τη συλλογή των πληροφοριών και την διασταύρωση στοιχείων, γιατί γνώριζα ότι έτσι πιάνεις έναν ψεύτη, υπήρχαν κι άλλοι που πολεμούσαν τον διάβολο και αυτοί μας βοηθάνε. Για να ακούσουμε. 52 ολόκληρα χρόνια πολεμώ αυτόν τον αόρατον εχθρόν. 52 ολόκληρα χρόνια, μισός αιώνας. Πόσα άκουσα από το στόμα του, πόσα άκουσα, πόσα έπαθα, πόσα μου συνέβησαν. Πάμε να δούμε όμως το βίντεο του εξορκισμού της σατανίστριας. Είμαστε στο YouTube, στο βίντεο κατά της μαγείας εξορκισμοί 1 από 5, το έχει ανεβάσει αυτό ο Χρήστης Ερυθρέος στις 9 Ιουλίου του 2011. Από τότε είναι στο ίντερνετ, 11 χρόνια δηλαδή, και βρισκόμαστε στο στιγμιότυπο 2,02 δευτερόλεπτα. Κάθε δευτερόλεπτο ενός βίντεο απαρτίζεται από 25 καρέ ή φωτογραφίες στη σειρά. Το βίντεο λοιπόν είναι μία διαδοχική φωτογραφική μηχανή που φωτογραφίζει 25 φωτογραφίες το δευτερόλεπτο. Και παίζοντας πολύ γρήγορα αυτές τις φωτογραφίες μπροστά στα μάτια μας, έχουμε την ψευδαίσθηση ότι υπάρχει κίνηση πάνω στην οθόνη. Πολλοί μπορεί να πούν ότι είναι εύκολη υπόθεση να βρεθεί αυτό το έκπτωτο Χερουβίμ. Αλλά εγώ θα σας δείξω ότι δεν ήταν εύκολη υπόθεση και υπάρχουν θαύματα που φαίνονται και υπάρχουν θαύματα που δεν φαίνονται. Αυτό είναι ένα θαύμα που δεν φαίνεται αν δεν σας δείξω ακριβώς πόσο δύσκολο είναι να πετύχεις αυτήν την εικόνα. Πάμε να μετρήσουμε καταρχάς. Είμαστε στο 2,2, με το επόμενο μπαίνουμε στο 2,3 και αρχίζουμε να μετράμε τα καρέ. Πρώτο καρέ του 2,03. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο, όγδοο, ένατο, δέκατο, ενδέκατο, δωδέκατο, δεκατοτρίτο, 14ο καρέ. Εδώ είναι το έκπτωτο Χερουβίμ. Στο 14ο καρέ του 2,03 αυτού του βίντεο. Εάν πηγαίνατε στο 15ο καρέ, στο επόμενο, δεν θα το βλέπατε. Και αν πηγαίνατε κατά λάθος στο προηγούμενο, πάλι δεν θα το βλέπατε. Είναι το καρέ το 14. Και να δούμε πόσα έχει ακόμα. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 καρεδάκια. Τώρα το επόμενο είναι το δευτερόλεπτο 2,04. Πάμε πίσω λίγο να δούμε το έκπτωτο Χερουβίμ. Λίγο μεγάλο, να το μεγαλώσουμε. Έτσι, εδώ είναι λοιπόν το κεφάλι ενός αντρός και εδώ είναι το κεφάλι του λεονταριού, αλλά ο ιερέας εδώ
του κάνει επίθεση, να τη δούμε λίγο τη σκηνή, γιατί είναι ένα έκπτωτο χερουβίμ στο σώμα μιας σατανίστριας. Την ώρα που γίνεται εξορκισμός και μας ενδιαφέρει να δούμε λίγο τη φάση τι έγινε. Είμαστε στο 1,59, 3 δευτερόλεπτα πριν από την εμφάνιση του έκπτωτου χερουβίμ. Βλέπουμε τον ιερέα ο οποίος εξορκίζει μια κοπέλα. Ξαφνικά θα γυρίσει, θα κοιτάξει την άλλη κοπέλα και θα πάρει το σταυρό να τον καρφώσει πάνω στην κοιλιά της, σαν να είδε ένα θηρίο εκεί, και ακριβώς από το σημείο εδώ βγαίνει το έκπτωτο χερουβίμ. Αλλά προσέξτε, τον είδε και το βάλε. Προσέξτε το αυτό. Βλέπετε εδώ εστιάζει, κάτι βλέπει και απότομα, πολύ απότομα, χώνει το σταυρό, σαν να θέλει να καρφώσει ένα θηρίο. Δείτε το. Να το βλέπετε, απότομα. Και ακριβώς εδώ είμαστε στο 2,01, έτσι, και από το σημείο εδώ που βάλε το σταυρό, εδώ βγαίνει το έκπτωτο χερουβίμ. Τον είδε. Αυτό θέλω να σας πω και να δείτε και τι μου λέει. Και να ακούσουμε τώρα. Ουρλιάζει και είμαστε στο 2,3, ουρλιάζει και βρίζει με κες, τόσο πολύ τον καίει ο σταυρός. Τρομερός ο εξορκιστής, τον είδε και του χώσε το σταυρό. Τέτοιο πράγμα. Θα το βάλω σε αργή κίνηση να το ξαναδούμε. Εδώ γυρίζει, τον βλέπει και δείτε πόσο απότομα, σαν να κάρφωσε. Και το κρατάει εκεί και νάτος που βγήκε. Δεν τον βγάζει τον σταυρό γιατί πολεμάει να βγάλει τον διάβολο από μέσα της. Έχει πάρα πολλές εικόνες με πολύ άγρια δαιμόνια και θα κάνω αναλύσεις να σας δείξω σε επόμενα επεισόδια. Εδώ θα ασχοληθούμε μόνο με τη μία αυτή εικόνα. Για να εκβάλεις όμως δαιμόνια θέλεις την εξουσία από τον Θεό, θέλεις την πίστη στο Θεό, θέλεις την χάρη που έρχεται με την προσευχή και θέλεις και μια δική σου προσωπική θυσία που είναι η νηστεία. Έτσι τα καταλαβαίνω αυτά. Για κάποιον ιερέα μπορεί να είναι πολύ περισσότερα ή κάπως αλλιώς. Γιατί η νηστεία είναι προσωπική θυσία για έναν σκοπό, για να απαλύνει τον πόνο του συνανθρώπου και να εκπληρώσει αυτό το αγαπάτε αλλήλους. Δωρεάν έλαβες, δωρεάν θα δώσεις. Ο Κύριος δεν θέλει να υπάρχουν μισθωτοί, ό,τι κάνουν δωρεάν. Ο πατήρ Νικόλαος Βορεινιώτης εξηγούσε τη ζωή του και πως έφυγε από το νέο ημερολόγιο να πάει στο παλιό, παρόλο που θα ήταν άμισθος. Και ο Όσιος Σάββας Αχιλλέος δεν είχε σπίτι και ακολουθούσε τους λόγους των Ευαγγελίων. Έτσι λοιπόν η χάρη, η νηστεία, η προσευχή και η προσωπική θυσία για να απαλύνουν τον πόνο των συνανθρώπων τους είναι αυτό που εκβάλλει τα δαιμόνια και βεβαίως η εξουσία που λάβαν μέσα από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Γιατί κυρίες και κύριοι, υπάρχουν πολλοί τσαρλατάνοι και μάγοι που κοροϊδεύουν τον κόσμο ότι κάνουν εκβολές δαιμόνων. Είχαμε λοιπόν κάποιους τέτοιους ψευτόχριστους στη Θεσσαλονίκη, αλλά και σε όλο τον κόσμο υπάρχουν τέτοιοι. Βλέπουμε
ανθρώπους κουστούμαρισμένους, καλοπισμένους, με θεατρική παρουσία, με λαμέ, κουστούμια, να ισχυρίζονται ότι εκβάλλουν δαίμονες. Ενώ η εντολή του Κυρίου είναι να μην πάρουν ούτε δεύτερο χιτώνα, όπως πηγαίνουν να διδάξουν το Ευαγγέλιο, να καθαρίζουν λεπρούς, να σηκώνουν νεκρούς και να εκβάλλουν δαιμόνια. Τούτοι λοιπόν δεν ακολουθούν τον Λόγο του Θεού. Συζητάμε βέβαια για νηστεία και προσευχή όταν δεν έχουμε ούτε το ενδυματολογικό, και εξέτασα πολλούς σε αυτές τις εκκλησίες εκβολές δαιμόνων, όπως είδα στην Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είδα πουθενά μέχρι αυτή τη στιγμή. Και θα κάνουμε συγκρίσεις για να μην σας πιάνουν κορόιδο και τρέχετε επειδή πονάτε και υποφέρετε σε τσαρλατάνους και σας εκμεταλλεύονται. Να είσαστε προσεκτικοί, γιατί ο πόνος του ανθρώπου είναι υποεκμετάλλευση σήμερα. Ακόμα θέλω να πω ότι πολεμάω 10 χρόνια να δείξω το ψεύδος των γιατρών που πήραν όλα τα συμπτώματα του δαιμονισμού και είπαν ότι δεν υπάρχουν δαίμονες αλλά είναι νόσος, και έρχεται ο άθεος Φρόιτ με τον μάγο και αλχεμιστή Καρλ Γιούγκ και πουλάνε τη θρησκεία της μασονίας μέσα από την ψυχανάλυση και την ψυχιατρική, και ψεύδονται οι γιατροί και ακυρώνουν ολότελα τον χριστιανισμό, γιατί χωρίς σατανά, χωρίς δαίμονες και χωρίς εκβολές δαιμόνων δεν υπήρχε λόγος να κατέβει ο Θεός να σταυρωθεί και να μας σώσει από το διάβολο. Έχω δει τεράστιες διαφορές μεταξύ των Ορθοδόξων και των υπόλοιπων αιρετικών εκκλησιών. Σε όλο το φάσμα, από τη βάπτιση, από την εξομολόγηση, από το φως που κατεβαίνει μέσα στην εκκλησία, αλλά κυρίως στις εκβολές των δαιμόνων. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση, μέρα με τη νύχτα. Πού όμως οφείλεται αυτή η διαφορά στη χάρη μεταξύ των Ορθοδόξων και των υπόλοιπων αιρετικών εκκλησιών? Εγώ πιστεύω ότι είναι η εξουσία που έχει δοθεί επί των δαιμόνων από τον ίδιο τον Χριστό, και αυτή δόθηκε στους μαθητές. Οι μαθητές στην πορεία είναι υποχρεωμένοι να κάνουν άλλους μαθητές και να μεταφέρουν αυτήν την εξουσία που λάβανε στους επόμενους. Η προϋπόθεση όμως είναι να μην αλλοιωθεί το δόγμα, να παραμείνει καθαρή η πίστη, ο λόγος και ό,τι παραλάβανε από τον Κύριο. Και μάλιστα στην επιστολή προς τους Γαλάτες οι ίδιοι αυτοί οι Απόστολοι αναθεματίζουν όποιον αλλοιώσει το δόγμα. Δηλαδή όχι μόνο δεν μεταφέρουν την εξουσία σε αυτούς που αλλοιώνουν το δόγμα και την πίστη όπως την παρέλαβαν εκείνοι, αλλά τους αναθεματίζουν και από πάνω. Έτσι λοιπόν η Ορθόδοξη Εκκλησία έχει μείνει στις διδασκαλίες σταθερά στα ίδια από την εποχή των Αποστόλων, και όντως λαμβάνει παραπάνω φως η Εκκλησία και όντως γίνονται εκβολές δαιμόνων και η βάπτιση είδαμε τρομερά θαύματα, ενώ στις υπόλοιπες εκκλησίες δεν υπάρχουν αυτά. Και ίσως κάποιοι κληρικοί με περισσότερη προσευχή, με νηστεία, με επίκληση στο όνομα του Κυρίου να μπορούν να εκβάλουν κάποια δαιμόνια, αλλά δεν είναι αυτή η εξουσία επί των δαιμόνων που είδαμε μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Έχω να σας δείξω πάρα πολλά, αλλά θέλω να ξεκαθαρίσω αυτά τα σημεία, γιατί δεν δικαιολογείται αλλιώς. Η εντολή είναι να μην αλλάχθει το δόγμα, οι Ορθόδοξοι δεν το αλλάξαν το δόγμα και η εξουσία πάει γραμμή από τον έναν στον άλλον. Αυτό συμβαίνει εδώ, και προσκαλέσα στους 12 μαθητές αυτού
έδωκεν εις αυτούς εξουσία κατά πνευμάτων ακαθάρτων, ώστε να εκβάλλωσιν αυτά και να θεραπεύωσιν πάσαν νόσων και πάσαν ασθένειαν. Έκανα λοιπόν μία έρευνα μικρή στην Καθολική Εκκλησία αλλά και στους Ευαγγελιστές για εκβολές δαιμόνων σε εξορκισμό. Δυσκολεύτηκα να βρω, είναι η αλήθεια. Εδώ βλέπουμε έναν ιερέα να εξορκίζει καθολικό μια κοπέλα και πίσω είναι και άλλη. Βλέπετε ότι δεν παρουσιάζεται κάτι το ιδιαίτερο και να σας δείξω και αναλύσεις, δεν φαίνεται τίποτα από αυτό το δαιμονικό φορτίο και τις διακυμάνσεις που παρατηρούμε μέσα σε Ορθόδοξη Εκκλησία. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. 21 Απριλίου 2022, είναι νομίζω Μεγάλη Πέμπτη, εισβάλλει ένας Ισλαμιστής μέσα στον Άγιο Παντελεήμονα και διακόπτει την λειτουργία. Έχω κάνει στιγμιότυπα από αυτόν τον άνθρωπο γιατί με ενδιαφέρει τι θα φανεί πάνω στον Ισλαμιστή. Είναι τρομερά αυτά που φανερώνονται. Είναι το φορτίο τρομερά δαιμονικό, χωρίς καμία επεξεργασία. Να πάμε σε αυτό το στιγμιότυπο. Είναι ακριβώς το 0,23 του βίντεο. Τον έχουν φέρει εδώ. Και σε αυτό το σημείο πέφτει φως. Αυτό που σας λέω μέσα στις Ορθόδοξες Εκκλησίες, πέφτει φως τέτοιο που οι δαίμονες δεν δύναται να μένουν κρυμμένοι και στο σκότος. Πέφτει φως το οποίο αλλοιώνει το κβαντικό τους τούνελ και τους εκβάλλει. Εδώ λοιπόν σε αυτήν την εικόνα έχουμε ένα βόδι. Το βλέπετε, είναι το στόμα εδώ, αυτό πρέπει να είναι το αυτί και αυτό πρέπει να είναι χερούβ. Είναι κεφάλι βοδιού, αλλά δεν υπάρχει άλλο κεφάλι σε συνδυασμό, όμως φαίνεται πεντακάθαρα ότι είναι δαίμονας και δεν χρειάζεται και σχεδόν καμία επεξεργασία για να φανερωθεί. Αυτό το φως δεν υπάρχει σε άλλες εκκλησίες. Αυτό δεν υπάρχει στους καθολικούς ούτε σε καμία άλλη εκκλησία. Μόνο στους Ορθοδόξους. Όταν κάποιος μπαίνει μέσα στην Καθολική Εκκλησία δεν φωτίζεται το ίδιο. Και οι ιερείς δεν εκβάλλουν δαίμονες με τον ίδιο τρόπο. Και δεν μπορούν να θεραπεύσουν όπως οι Ορθόδοξοι. Σας το λέω από τις αναλύσεις και από αυτά που έχω δει. Θα κάνουμε όμως και αναλύσεις εξορκισμών σε άλλες εκκλησίες και θα κάνουμε αναλύσεις και για δαίμονες πάνω σε σχιζοφρενείς και ανθρώπους που τους είπαν ότι έχουν ψυχικές ασθένειες. Να δείτε δαιμόνια και κακό και θα κάνουμε έρευνα να δούμε πόσα σανατόρια στον κόσμο που φιλοξενούσαν υποτίθεται σχιζοφρενείς έχουν στοιχιώσει, γιατί τελικά αυτοί οι άνθρωποι ήταν δαιμονισμένοι και το φορτίο των δαιμόνων φόλιασε μέσα στα νοσοκομεία που φιλοξενούσαν τους δαιμονισμένους. Τι όμως μας φανέρωσε εδώ ο Θεός? Μας φανέρωσε την προσωπική θυσία που κάνουν οι εξορκιστές για να απαλύνουν τον πόνο των δαιμονισμένων, οι οποίοι δεν θα βρούνε λύτρωση και έλεος με κανέναν άλλον τρόπο. Θα πρέπει λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι να θυσιάσουν ακόμα και το μισθό τους, να θυσιάσουν το φαγητό τους, το χρόνο τους, να αυξήσουν σε πίστη και προσευχή για να προσφέρουν στον άνθρωπο. Εκπληρώνουν το αγαπάτε αλλήλους. Αυτό μας δείχνει εδώ ο Θεός. Κανένας άνθρωπος δεν έχει καταφέρει να βγάλει στο φως τον διάβολο και να τον δείξει. Αυτή τη χάρη τη χρωστάμε στον πατήρ Νικόλαο Βορινιώτη. Δεν γνωρίζουμε καν αν ζει ή αν κοιμήθηκε. Ίσο χερούβ και χρησμένον για να επισκιάζεις, και στα δικά του χέρια ούρλιαζε και έβριζε μεκές.
ίσο χερούβ και χρησμένον για να επισκιάζεις, και ούρλιαζε, χτυπιόταν και έβριζε μεκές κάτω από το σταυρό και τα άξια χέρια ορθόδοξων εξορκιστών. Αυτό είδαμε, τη δύναμη και την εξουσία που δίνει ο Θεός μέσα από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Φυσικά το Hollywood και οι καθολικοί θα πάρουν κάτι πολύ μικρό και θα το κάνουν πολύ μεγάλο, όπως είναι The Devil and Father Amorth, ένας εξορκιστής της Καθολικής Εκκλησίας, τον οποίο τον κάνανε ταινία γιατί έκανε κάποιους εξορκισμούς. Ο διάβολος και ο Πάτερ Βορινιώτης, γιατί τον έβγαλε στο φως, νάτος. Κάνοντας έρευνα πάνω στους εξορκισμούς για να βγάλω το προηγούμενο βίντεο, πραγματικά αρρώστησα. Ήταν πολύ βαρύ. Ενώ στις έρευνες μου στην Καθολική Εκκλησία για τους δικούς τους εξορκισμούς δυσκολεύτηκα να βρω δαιμόνια να εκβάλλονται. Δεν έχει καμιά σχέση ο εξορκισμός των Ορθοδόξων με των Καθολικών, μην τρελαθούμε εδώ. Και αυτό θα το εξετάσουμε πιο κάτω, αλλά να αποδώσουμε δικαιοσύνη. Δεν είναι The Devil and Father Amorth, αλλά Father Βορινιώτης. Έτσι, και βάλτε και το εξώφυλλο το διάβολό σας. Κύριοι του Hollywood, είχα σκοπό να σας δείξω χερουβίμ στις κάρτες ταρό, στην αλχημία, στη μαγεία, στο σατανισμό, αλλά δεν μπορώ να κλέψω την παράσταση από αυτούς τους δύο εξορκιστές. Δεν έχω δει κάτι μεγαλύτερο. Το διάβολο να ουρλιάζει στα χέρια του ενός και η Αγία Περιστερά να ντύνει τον άλλον. Τη χάρη τους να έχουμε και μην ξεχνάτε, ο εκκλησιασμός είναι σαν να κάνουμε μπάνιο, να καθαριζόμαστε από τα δαιμόνια, να μην έχουμε ανάγκη να μας εξορκίζουν, να προσπαθούν να βγάλουν από μέσα μας σατανάδες. Εξορκιστές κοντρά στον εχθρό του ανθρώπου, μόνοι τους, κυνηγημένοι ακόμα και από την ίδια την Εκκλησία για το έργο τους, χωρίς κανένα όφελος. Και μάλιστα πρέπει να θυσιάσουν μισθό, φαγητό, ύπνο, προσεύχονται πολύ περισσότερο από τους υπόλοιπους για να πετύχουν να ξελαφρώσουν ανθρώπους βασανισμένους. Ο Θεός λοιπόν αγαπάει ιδιαίτερα τους εξορκιστές. Αυτό είδαμε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, υπέρ Αγία Θεοτόκος να μας σκεπάζει